Γεια σας. Θα κάνω βίντεο κάθε Πάσχα. Πρώτα τη Μεγάλη Παρασκευή θα ρίχνω τα δυναμητάκια που έχω. Θα δείχνω. Και την Κυριακή του Πάσχα θα τα ρίχνω. Λοιπόν, ας δούμε τα δυναμητάκια που έχω φέτος. Είναι αυτά. Είναι από πέρυσι αυτά εδώ. Αλλά δεν πειράζει, θα τα ρίξουμε. Αυτά εδώ είναι σκάνε διπλή φορά. Αυτά εδώ είναι δυναμητάκια, όπως και αυτά. Εδώ τα μαύρα. Και αυτά εδώ είναι δυναμητάκια τύπου μινερβάκι. Και αυτά που έχουμε φέτος, τα φετινά, είναι ένα τριγωνάκι, μία στρακαστρούκα και ένα κουτάκι νήτρο. Να ανοίξουμε. Με κίτρινη γόμα. Λοιπόν, αυτό ήταν το φετινό μας βίντεο. Τα λέμε την Κυριακή του Πάσχα, όπου θα τα ρίξουμε.